Γεια σας παιδιά, Ντίμς εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα νέο βίντεο που θα παίξουμε Brawl Stars με έναν φίλο μου. Συγγνώμη παιδιά που έχω να κάνω πάρα πολύ καιρό βίντεο, απλά ήρθα στο χωριό μου που δεν υπάρχει ίντερνετ, δεν υπάρχει πολύ καλό ίντερνετ, δεν είχα και χρόνο να το κάνω. Τώρα βρήκα το χρόνο να κάνουμε ένα βίντεο έτσι πικρό, 13 λεπτά, κάπου εκεί. Και πάμε στο βίντεο. Παίξω με ένα φίλο μου και έχω στο Clash of Clans έχω upgrade. Έχω upgrade. Έχω κάνει τρελό upgrade. Έχω ανεβεί Town Hall. Έχω κάνει πάρα πολύ push. Έχω πουσάρει, έχω κάνει τα storages, έχω κάνει το ένα, έχω κάνει το άλλο. Οπότε το επόμενο επεισόδιο θα βγει Clash of Clans, να δείτε. Και γενικά Brawl Stars δεν παίζουμε πάρα πολύ, έχουμε πάρα πολύ καιρό να παίξουμε. Οπότε αν παίζουμε σαν bots, συγχωρέστε μας. Έχουμε πάρα πολύ καιρό να παίξουμε. Παίξαμε πριν λίγο έτσι 3-4 ματσάκια για να απλά να το τσεκάρουμε τι γίνεται. Εγώ γενικά παίζω με άλλη πλέον, οπότε το φέντερα. Οπότε δηλαδή δεν περίμενα κιόλας να φύγει το Demon, γιατί υπήρχε το Demon και στο Demon map του Shadow δεν μπορείς να παίξεις με την άλλη. Και εγώ γκραντάρω την άλλη για να την πάω χίλια κύπελα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν μπορούσα να παίξω. Τώρα που έφυγε, είπα να κάνω κι εγώ το βίντεο. Και θα παίξουμε 2-3-4 ματσάκια. Θα παίξουμε 2-3-4 ματσάκια για να κλείσω το βίντεο γιατί δεν έχω και πολύ χρόνο. Πότε θα παίξω με το teammate μου δεν ακούγεται γιατί δεν έχω μάθει ακόμα να ακούγομαι κι εγώ και αυτός. Οπότε το έχω λούσει λίγο, οπότε μόλις το μάθω να ξέρετε ότι θα ακούγεται και ο φίλος μου στο Brawl Stars. Και πάμε. Πάμε τώρα να πουσάρουμε λίγο κέντρο. Όλοι έχουν πάρα πολλά, εγώ δεν έχω κανένα, οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί με 2 hits με έχουν. Εδώ πάμε από θάμνο σε θάμνο, είμαστε εμείς στο Snake. Οι άλλοι είναι πάρα πολύ καλοί στο να κρύβεται. Οι άλλοι είναι πολύ stealth. Και απλά το καλό είναι σαν θάμνο απλά κάνει jump. Φάγαμε και το trap. Μας έχουν παγιδέψει. Όχι. Δυστυχώς δεν προλάβαμε. Για λίγο, άμα πατούσα την gadget, ίσως θα τον τρώγαμε. Πάμε άλλο ένα ματσάκι από εδώ. Πάμε. Όπως είπα και πριν, έχουμε να παίξουμε πάρα πολύ καιρό, οπότε παίζουμε σαν bot. Και γενικά έχω καταλάβει ότι έχει καθυστερήσει λίγο πώς μπαίνει στο map. Δηλαδή μπαίνει στο map και καθυστερεί λίγο μερικές φορές. Τώρα δεν ξέρω άμα φταίω εγώ, φταίμε εμείς ή φταίει το Brawl Stars. Τώρα δεν ξέρω, τώρα μπήκαμε κανονικά κομπλέ. Δεν τον έφαγα, αλλά εντάξει, είχαμε κρονάρει. Κάτσε να μπω εγώ και θα τον φάμε μπαμπαμ. Απλά πρέπει να καθυστερήσει λίγο άλλο να έχω τουλάχιστον 2 δευτερόλεπτα για να το φάω. Ωραία, τους φάγαμε μπαμπαμ. Πάμε να πουσάρουμε τώρα λίγο κέντρο. Άλλος που είναι. Το Dynamite τώρα μπορώ να το φάω.
Και αυτό θα κάνω, οπότε θα πάω. Με κατάλαβα. Θα έτρωγα και αυτό το σουτ. Εντάξει, ευτυχώς δεν τον τύρα. Δεν με έφτασε η... Δεν με έφτασε η σφαίρα. Από εδώ είναι ο gold. Αχ, δεν πρόλαβα. Για λίγο δεν πρόλαβα να το φάω. Δεν, ωραίος, τον άφηγε. Μπορείτε να περιμένετε μέσα στην εβδομάδα, την άλλη εβδομάδα, όποτε θα βρω χρόνο, θα παίξω, θα κάνω βίντεο και για Clash of Clans, οπότε περιμένετε. Το έφαγα και αυτό το σοκ. Είναι τώρα, έχει δυσκολέψει τώρα πάρα πολύ. Δεν έχω καθόλου έτσι, πώς το λένε, καθόλου πράσινα πέφτουν, αν δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Μας είχαν παγιδέψει. Άμα είναι, πάμε να παίξουμε Brawl Ball. Πάμε να παίξουμε ένα Brawl Ball. Έχω πάρει και Stardrop για να δούμε τι θα μας τύχει. Epic 150, πολύ χρήσιμο. Πάμε. Πατήσει έρθει και ο άλλος, ωραία, πάμε. Στο Brawl Ball κάνει και οι άλλοι. Πιστεύω να τους κερδίσουμε αυτούς. Είμαστε μια χαρά, πιστεύω. Ωραία, θα τον πουσάρω τώρα αυτόν εδώ. Ωραία, τον έφαγα. Τον μπόκο μου μέσα. Ωραία, μια χαρά. Το παίρνω εγώ. Πάω εδώ από πλάγια. Δεν πρόλαβα να το δώσω. Να το δώσω. Πέθανε και οι δύο. Δεν πέθανε όλους, ευτυχώς. Τώρα θα πέθανε οι όλους, ωραία. Πιστεύω τους έχουμε. Πέθανε. Χάλασε τουλάχιστον οι όλοι. Ωραία. Καλά το πάει. Όχι, πάτησε το healer, φίλε. Πάτησε την ούλη και healer. Αλλιώς θα τον έτρωγα τον πόκο. Τώρα με φάμε γκολ, όπως φάγαμε έτσι γκολ. Φίλε, το φεϊλάρουμε, αλλιώς θα τους έχουμε. Ωραία, μια χαρά. Μπαπ, τον φάγαμε. Κατάμε και την μπάλα εκεί. Τρέχουμε από εδώ. Έλα, μπρο, δεν προλάβα να δώσω πάλι την μπάλα. Πνευριστικό. Και ωραία. Τους έχουμε. Φτάνουμε στην πηγή και δεν πίνουμε νερό. Με περίμενε στο θάμνο ο Καμπέρης. Έλα, έχω την ουλτή, μπορώ να τους παίξω κι εγώ βρώμικα. Τι θα κάνει τώρα. Τώρα εδώ πέρα δεν έχω μαγειρέψει, θα πεθάνω. Τον αλλά χάσαμε. Ναι, χάσαμε. Δώσε μου. Όχι, δεν πρόλαβα για ένα δευτερόλεπτο να το σκοράρω. Δεν πειράζει. Παίξουμε ένα ακόμα knockout. Παίξουμε ένα knockout. Άντε πάτε ready bro. Ωραία, πάμε. Να, όπως βλέπετε λίγο καθυστερεί να κάνει και ένα disconnect. Να ορίζω. Ωραία, πάμε να παίξουμε. Ελπίζω να μας βάλει σε πολύ καλούς.
Ειδικά έχω αρκετούς που έχω, δηλαδή έχω αρκετούς, έχω 2 με 1000 κύπελα. Πιστεύω για μένα είναι αρκετά. Έχω το Spike και την... που μας έπαιξε την Ultimate παγίδα. Με περίμενα. Το ήξερα να θα το κάνω αυτό το πράγμα. Θα πεθάνει και αυτός τώρα. Όχ, το έπαιξε καλά. Το έπαιξε αρκετά καλά. Το έπαιξε καλά. Όχι. Δυστυχώς θα το χάσουμε αυτό. Εντάξει, μας είχαν στριμώξει. Τους έφαγαν. Έφαγα τουλάχιστον 2. Round 1. Εντάξει, κουμπλέ. Τον φάγανε. Μπορεί να κάνουμε και comeback και να τους κερδίσουμε. Δεν το... πώς το λένε. Όχι, δεν το πιστεύω. Το πιστεύω ότι μπορούμε να κάνουμε comeback και να φάμε. Ωραία. Πέθανε και ο δικός μας. Ωραία. Let's go! Το πήραμε. Ωραία. Πάρα πολύ ωραίο. Κάνουμε και κουεστάκι. Μια χαρά. Πάμε εδώ. Epic. Ωραία. Κομπλέ. Ανέβηκα για λίγο. Και μάγκες μου, φτάσαμε στο τέλος του βίντεο. Αυτό που θα ήθελα πάρα πολύ από εσάς είναι να κάνετε ένα like και ένα subscribe, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Και τα λέμε bye!